Απάντηση για την ΑΕΛ στις δύο φάσεις του Παναθηναϊκού, Αϊτόρ και Καρλίτος. Το πλασέ διέφτασε στον Μολό, ο Αϊτόρ έμεινε κάτω το σημαίακι. Ο Αϊτόρ προσποιήθηκε, βρήκε το αριστερό που είναι το καλό του πόδι, χαμηλά όμως στη μικρή περιοχή, κανένας εκεί, ενώ στο δεύτερο υπήρχαν δύο του Παναθηναϊκού και ο Χουάνκαρ και ο Καρλίτος. Εδώ κάνει ωραία την προσποίηση, δεν εμπιστεύεται το δεξί του, αποσυντονίζει τον Ζίζιτς, αλλά στη συνέχεια από δύσκολη γωνία με τον Ζίζιτς και έφυγε από τον Μιλοσάβλεβιτς, υπάρχει φάουλ εδώ και η πρώτη κάρτα στο μάτς στον αρχηγό της ΑΕΛ. Μαρκάρισμα, ο Αϊτόρ με το αριστερό, η μπάλα δεν πήγε όσο ψηλά θα ήθελε, φάουλ τώρα που κάνει ο Κουγκουράς. Πήγε για το έξτρα, έχασε το timing του εφηδιασμού ο Παναθηναϊκός, ο Μολός έντραρε ωραία, ο Αϊτόρ με το κεφάλι και πάλι ο Μπάγιτς όμως στη σωστή θέση στο 23. Ο Ρουμάνος είναι καλή εκτέλεση, έρχεται ο Μιχαήλ να πάρει την κεφαλιά από τη μικρή περιοχή, ο Σπαρ δεν καταφέρει να βρει δίχτυα, σηκώνεται το σημαίακι τώρα. Υπάρχει offside. Στη συνέχεια ο Μολό, ο Αϊτόρ προσπαθεί και καταφέρνει να προλάβει, αλλά με το δεξί δεν γυρίζει καλά την μπάλα. Η πάσα είναι καλή για τον Ιωαννίδη, θέλει να μπει στην περιοχή, έχει κοντά του τον Τσόσιτς. Ο Ιωαννίδης με την μπάλα στο δεξί προσποιήθηκε, βρήκε shoot out! Στο 30 αυτή είναι η μεγαλύτερη φάση για τον Παναθηναϊκό στο μάτς. Εδώ πώς κράτησε μπάλα και ανέβηκε προς την περιοχή. Μπήκε σε αυτή και σούταρε εξωτερική πλευρά των δικτύων. Ωραία η προσπάθεια του Ρουανού στο 32. Πόσο ωραία κέρδισε μέτρα. Κανείς του Παναθηναϊκού εκεί αν κοίτα. Αϊτόρ προτιμάει τον δεξιό διάδρομο. Η σέντρα είναι καλή. Ο Ιωαννίδης μπήκε στη φάση. Ο Καρλίτος γκολ! 1-0 για τον Παναθηναϊκό. Με τον Καρλίτος να λυτρώνεται, βρίσκει το 5ο δικό του γκολ, πρώτο από τα τέλη Οκτωβρίου και βάζει μπροστά τους πράσινους, ίσως την μοναδική φορά που βρήκαν χώρο απέναντι στην ΑΕΛ που είναι εξαιρετικά τοποθετημένη. Ο Μολό ανέβηκε με την μπάλα, ο Διούδης βλέπετε ότι είχε ένα πρόβλημα στον δεξιό μυρό. Ο Πινακάς για τον Τουρμισάη στο πρόσωπο του Σιέκεφελ. Συνεχίζεται το παιχνίδι. Ο Νικολιά σούταρε. Άφησε την μπάλα ο Διούδης. Τώρα έχουμε διακοπή. Ο Ντουρμισί από τον Μολό, ο οποίος πρόλαβε και πάλι σέντραρε στο δεύτερο δοκάρι. Ο Χουάνκαρ έχει βγει η μπάλα. Όχι, υπάρχει φάουλ. Υπάρχει φάουλ του Καρλίτος, λέει ο Παπαδόπουλος. Ο Φιλίπ είναι πάνω από τον αντίπαλο του πάντως. Το μάτι που πιάνει ο Μολό. Ο οποίος δεν τα πονάει πολύ. Για τους φιλοξενούμενους έχει 15 μέχρι τώρα στο πρωτάθλημα. Ο Διούδης όχι σίγουρα. Μιλοσάβλεβιτς άλλαξε εξαιρετικά για τον Νικολιά. Η ΑΕΛ επικίνδυνα στην περιοχή. Ο Νικολιά σέντραρε στο δεύτερο δοκάριο. Κολομπίνο! Τεράστια ευκαιρία χαμένη για τους φιλοξενούμενους στο 57. Ο Λομόναχος ο Ρουγανός στο δεύτερο δοκάρι. Φλερτάρε με το πρώτο του ελληνικό γκολ και την ισοφάριση της ΑΕΛ. Σε όλες τις οργανώσεις είχε συμπληρώσει αρκετά νωρίτερα ο ποδοσφαιριστής Παναθηναϊκού. Πηγαίνει στη μέση ο Τσόσιτς για να πάρει θέση δεξιά ο Μπερσέντρα. Η μπάλα πέρασε. Έγινε λάθος στην άμυνα του Παναθηναϊκού. Ο Τρούγιτς ανάμεσα σε δύο. Παίζεται, λέει ο Παπαδόπουλος. Μακριά ο Χουάνκαρ. Μπερτό επιλέγει τον αριστερό διάδρομο. Γύρισε την μπάλα από μάκρη. Τον Αϊτόρ να σηκώνει το κεφάλι. Δεν βγήκε ποτέ η πάσα στο δεύτερο δοκάρι. Έχει χώρο ο Κολομπίνο, ο οποίος πλάσαρε ψηλά. Κόρνερ. Με υπομονή έχτισε αυτή την επίθεση η ΑΕΛ, αλλά και στο ξεκίνημα. Με δύναμη. Ο Τσόσιτς θέλει να γυρίσει προς τα μέσα. Ο Διούδης τελειώνει τη φάση. Παίρνει κεφάλαιο από τον Τρουγίτς.
Πέρασε από τον άμολο Κολομπινό. Ο Τρουγίτς γύρισε με το αριστερό. Ο Χουάνκαρ απομάκρυνε πάνω στο Φελ. Το Πινακάς, η κόντρα. Ο Πινακάς γύρισε προς τα έξω. Ο Χατζηγιοβάνης. Το σούτ από τον Τουρμισά. Η κόντρα. Κόρνερ. Κατέβασε με το στήθος. Έβγαλε έξω ο Μπέρτος αμέσως τη σέντρα. Ο Διούδης σύλλεξε. Σίγουρη πάσα του Χουάνκαρ. Ο Διούδης θα απομακρύνει. Ο Βέλεθ ωραία για τον Ιωαννίδη. Λάθος από τον Διούδη. Ωραία για τον Τουρμισά, ο οποίος έχει κενό χώρο. Σέντρα ρε. Ο Σιέγγεφελ. Ο Νικολιάς, η μπάλα έχει βγει. Έχει άδειο γήπεδο ο Βέλεθ. Κίτρινη κάρτα. Για αυτό το μαρκάρισμα πάνω στον Μάνος μοίρασε στον Κολομπίνο. Αυτός κατάφερε να κερδίσει την κοντρά από τον Βέλεθ και να σουτάρει στην αγκαλιά του Διούδη όμως. Χωρίς ισορροπία. Ο Ισπανού, ο Λασλομπόλων και θα μπει και ο Αργής Καμπετσής για να φρεσκάρει. Ο Καμπετσής μπαίνει στη θέση του. Ανάμεσα σε τρεις ο Χατζηγιοβάνης κινήθηκε ωραία. Είναι ολομόναχος ο Χουάνκαρ, ο Χατζηγιοβάνης. Χώρο ο Τρουγίτς και μπήκε στην περιοχή. Γύρισε, πήρε. Προσπαθεί τουλάχιστον να δούμε τη φάση. Χατζηγιοβάνης, ο οποίος σέρβιρε για τον Καμπετσή. Κεφαλιά στο χέρι, στα χέρια του Μπάγιτς. Ολομόναχος ο Καμπετσής σημάδεψε. Ο Νούνιτς θα περάσει στη θέση του Ντουρμισάη, ενώ σε λίγο θα έχουμε διπλή αλλαγή και για τον Παναθηναϊκό. Και πέρασε από τον Μιχαήλ, ο Καμπετσής κράτησε στη μικρή περιοχή. Το πλασέ από τον Μπουζούκι είναι κόρνερ. Προσωπική ενέργεια εξαιρετική. Ο Πατζιωβάνης είναι στη γωνία. Καλή είναι η εκτέλεση, ο Βέλεθ πήρε. Κάνει το 2-0 με τον Καμπετσή να περιμένει την κίνηση του Εμμανουηλίδη. Αυτός πλασάρε με τη μία για το 2-0.